Φίλες και φίλοι, επιστρέψαμε από το σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα και θα δώσουμε συνέχεια με το δεύτερο κομμάτι της απόψινής μας εκπομπής, όπου θα έχουμε την κυρία Αγγελική Αναγνώστου, τη γνωστή συγγραφέα από την Κέρκυρα, με την οποία θα μιλήσουμε, όπως προλογίσαμε, κυρίες και κύριοι, για το θέμα της εξωγήινης ζωής. Θα θέσουμε ερωτήματα, αν θέλετε, επί του ζητήματος και θα προσπαθήσουμε να πάρουμε απαντήσεις μέσα από την έρευνα της κυρίας Αναγνώστου, η οποία είναι πολύ μεγάλη. Να πω ότι δέχθηκα πολλά μηνύματα και πριν ανακοινώσουμε ότι θα έχουμε την κυρία Αναγνώστου από κόσμο εδώ στη Θεσσαλία αλλά και πανελλαδικά που μας ζητούσαν να είναι ξανά μαζί μας τηλεοπτικά η κυρία Αναγνώστου για τα θέματα που καταπιανόμαστε εδώ στον κώδικα μυστηρίων. Και όταν το ανακοινώσαμε, επίσης πολλοί μας είπαν μπράβο που την έχετε την κυρία Αναγνώστου. Το λέω γιατί μου το ζήτησαν πολλοί. Λοιπόν, πάμε να συνδεθούμε με τη βοήθεια της ροής με την Κέρκυρα. Κυρία Αναγνώστου, καλημέρα. Ευχαριστώ που είστε ξανά μαζί μας. Μας κάνετε καλό ποδαρικό γιατί είναι η δεύτερη εκπομπή για τη φετινή τηλεοπτική σεζόν και μπορούμε να το λέμε ακόμα τουλάχιστον αυτό. Γεια σας και καλή επιτυχία σε αυτή τη νέα σεζόν να έχετε, που θα την έχετε σίγουρα την επιτυχία. Να είστε καλά, ευχαριστούμε. Εύχομαι και εγώ ό,τι καλύτερο και στο συγγραφικό σας έργο. Λοιπόν, νομίζω ότι το ερώτημα που μπορούμε να θέσουμε και είναι το πιο απλό είναι το αν πιστεύετε πως υπάρχει κάπου αλλού στο σύμπαν ζωή, αν υπάρχει τελικά ζωή εκεί έξω. Και όταν αναφερόμαστε σε αυτό, εντάξει, δεν μιλούμε, φαντάζομαι, για μικροοργανισμούς, αλλά για κάτι πιο προχωρημένο, Για έννοες υπάρξεις, για έννοες, να έχουν νου δηλαδή, ναι. Εντάξει, να είναι νοήμονα όντα. Εγώ θα θέσω το ερώτημα κάπως αλλιώς. Πώς ορίζουμε το σύμπαν μας. Αν προσέξουμε πώς το χαρακτηρίζουν οι επιστήμονες, θα δούμε ότι το ορατό σε μας σύμπαν είναι μόνο το 4%. Το υπόλοιπο 96% είναι αόρατο. Δηλαδή, συγκεκριμένα, το 74% θεωρούν οι επιστήμονες ότι είναι σκοτεινή ενέργεια, που είναι ένα άγνωστο είδος ενέργειας, το οποίο συμβάλλει στη διεύρυνση του σύμπαντος. Μετά, το 22% είναι η σκοτεινή ύλη, που είναι μία μη ανιχνεύσιμη κατάσταση, όμως η ύπαρξή της καθίσταται αναμφισβήτητη μόνο από τα αστρονομικά δεδομένα. Και ερχόμαστε στο 4%, το οποίο θεωρείται ότι είναι το ορατό σύμπαν, που όμως στην πραγματικότητα αυτό μοιάζει, όπως το λέω και σε ένα σημείο στο βιβλίο μου, σαν το κατακάθι του καφέ και όχι τον κυρίως καφέ. Ναι. Δηλαδή, το κυρίως σώμα είναι σίγουρα το 96%. Έτσι, το 4% μοιάζουμε εμείς οι άνθρωποι σαν να λέμε, σαν μία μυρμηγκοφολιά που βγαίνουν τα μυρμήγκια και κοιτάνε σε κάποια ακτίνα γύρω από τη μυρμηγκοφολιά τους και λένε αυτός είναι ο κόσμος. Και δεν μπορούν να υποψιαστούν ούτε για τα ψηλά βουνά, ούτε για το βυθό της θάλασσας, ούτε για τίποτε άλλο. Και θεωρούν ότι ο κόσμος είναι μόνο αυτό που υπάρχει γύρω από τη φωλιά τους. Κάπως αντίστοιχα είμαστε και εμείς οι άνθρωποι, διότι θεωρούμε ότι το σύμπαν είναι αυτό που βλέπουν τα μάτια μας. Και αυτό το 4%, αν το αναλύσουμε ακόμα περισσότερο, εδώ δηλαδή υπάρχει μία εικόνα, δεν ξέρω αν τη δείχνετε, είναι το 0,03% είναι τα βαριά στοιχεία στα οποία συγκαταλέγονται οι πλανήτες. Μπορείτε λίγο να πιάσουμε τα μεγέθη. 0,03%. Υπάρχει ένα 0,3% που είναι νετρίνα, τα οποία είναι υποατομικά σωματίδια παρόμοια με τα ηλεκτρόνια, αλλά χωρίς ηλεκτρικό φορτίο, με μικρότερη έως μηδενική μάζα. Πάμε στο 0,4%. που είναι οι αστέρες. Δηλαδή, όταν λέμε αστέρια, εννοούμε τους ήλιους. Είναι τα ουράνια σώματα που διατηρούν όλες εκείνες τις ιδιότητες που έχει ο δικός μας ήλιος. Και μετά έχουμε ένα 3% που είναι ελεύθερο υδρογόνο και ήλιο, από τα οποία συντίθενται τα νεφελώματα. Οπότε, καταλαβαίνετε ότι όταν μιλάμε για ζωή στο σύμπαν, ποιο σύμπαν?
Θα πάμε στους ήλιους, στους αστέρες δηλαδή, ή θα πάμε σε πλανήτες? Και αυτοί οι πλανήτες μιλάμε ότι είναι 0,03% του σύμπαντος. Και αν λοιπόν θέλετε την απάντησή μου, θεωρώ ότι όχι. Σε αυτό το 0,03% δεν υπάρχουν άλλοι νοήμονες οργανισμοί. Όμως στο υπόλοιπο 96% βεβαίως υπάρχουν. Άρα έχουμε να τους ονομάσουμε όχι ακριβώς εξωγήινους, αλλά εξωδιαστατικές οντότητες. Μάλιστα. Δηλαδή, ναι, θεωρώ αυτούς τους οποίους ονομάζουν οι άνθρωποι εξωγήινους δεν έρχονται από το ορατό σύμπαν, αλλά έρχονται από τις άλλες διαστάσεις. Υπάρχει τώρα ο Νασίμ Χαραμέιν, ο οποίος είναι ένας φυσικός, ιστορικός, έχει πάρα πολλές... είναι αρκετά έτσι ο άνθρωπος ενήμερος σε αυτά και κάνει πολλές διαλέξεις, ο οποίος ισχυρίζεται ότι ότι ο ήλιος μας είναι μία αστροπύλη και μάλιστα πιστεύει ότι οι κοιλίδες, οι ηλιακές κοιλίδες που λέμε, δεν είναι στην πραγματικότητα κοιλίδες όπως εμείς τις εννοούμε, αλλά είναι μαύρες τρύπες που δημιουργούν αστροπύλες και μέσα από εκεί διέρχονται UFO. Εάν δείξετε τις εικόνες, αν μπορέσετε να δείξετε τις εικόνες που σας έχω στείλει, θα δείτε ότι υπάρχουν, καταρχάς έχει φέρει έχει δείξει σε διαλέξεις του έναν δίσκο των Μάγιας, ένα πέτρωμα το οποίο απεικονίζει μία παραπλήσια κατάσταση όπως είναι ο ήλιος μας, ας το πούμε, ένα σημάδι από το οποίο δημιουργεί πύλη και από την οποία περνάνε διαστημόπλια. Υπάρχουν πάρα πολλά βίντεο τα οποία έχουν δείξει και σας έχω στείλει και φωτογραφίες, αν μπορείτε να τις δείξετε, για διαστημόπλια τα οποία περνάνε μέσα από τον ήλιο. Δηλαδή έρχονται, ο δε Μίκιο Κάκου, ο αστροφυσικός, ισχυρίζεται ότι αυτά τα διαστημόπλια, που αυτός ο συγκεκριμένος χωρίζει τους εξωγήινους σε πολιτισμούς πρώτου, δεύτερου και τρίτου είδους, ναι, τροφοδοτούνται, λέει, από την ενέργεια του ήλιου. Άρα, όταν λέμε ότι υπάρχουν, έρχονται από τον Σύριο, λένε έρχονται, είμαστε, λέει, κάποιες δυνάμεις οντότητες από τον Σύριο. Ο Σύριος τι είναι στην πραγματικότητα? Ο Σύριος είναι αστερισμοί, δηλαδή έχουμε τον Σύριο Α, ο οποίος είναι ένα αστέρι στην ίδια κατηγορία που είναι και ο ήλιος μας. Έχουμε τον Σύριο Β, που ο Σύριος Β είναι ένας λευκός νάνος, που πάλι δεν είναι ένας πλανήτης για να πούμε ότι κατοικείται. Έχουμε και υπάρχει ο υποθετικός Σύριος Γ, ο οποίος δεν έχει αυτή τη στιγμή ανακαλυφθεί επίσημα. Η κασία υπάρχει ότι υπάρχει ένα Σύριος Γ, πάλι και αυτός ανήκει στην κατηγορία του ήλιου, είναι αστέρας. Λοιπόν, από πού λοιπόν μπορεί να έρχονται αυτές οι υπάρξεις που λένε? Κυρία Αναγνώστου, για τον ήχο λίγο, αν θέλετε λίγο το μικρόφωνο κοντά σας, γιατί κάποιες φορές απομακρύνεστε όπως μιλάτε και χάνουμε λίγο τον ήχο. Λοιπόν, ωραία, συνεχίστε. Λοιπόν. Λέω, άρα, από πού μπορεί λοιπόν να έρχονται αυτές οι οντότητες που λένε έρχονται από τον Σύριο, ας πούμε, που λένε, από πού έρχονται? Όχι, έρχονται ακριβώς όπως είναι ο ήλιος, που είναι μία πύλη, έτσι δημιουργούνται πύλες σε όλα τους αστέρες, σε όλους τους ήλιους και μέσω αυτών περνάνε στο δικό μας ορατό κομμάτι δυνάμεις εξωδιαστατικές. Μάλιστα. Άρα δεν θεωρώ ότι είναι όντα
αυτού του ορατού σύμπαντος αυτοί οι εξωγήινοι. Θα μπορούσαν αυτές οι εξωδιαστατικές οντότητες να έχουν σχέση με τα όσα μεταφέρουν οι αρχαίοι πολιτισμοί, όλα αυτά από τις αρχαίες μυθολογίες για τους θεούς, αυτούς τους κοσμοναύτες? Ακριβώς. Εάν κοιτάξουμε την ιστορία της ανθρωπότητας, θα δούμε ότι αυτά τα UFO δεν είναι μία τωρινή κατάσταση που εμείς τώρα οι σύγχρονοι ξαφνικά τα ανακαλύψαμε. Θα δούμε σε βραχογραφίες και θα δούμε σε αρχαίες παραστάσεις, που πάλι σας έχω δώσει τώρα ό,τι μπορείτε να ανεβάσετε και να δείξετε. Υπάρχουν παμπάλαια, ας το πούμε, αναφορές και βραχογραφίες και τοιχογραφίες και σε πάρα πολλά στοιχεία που δείχνουν την ύπαρξη τέτοιων οντοτήτων. Για να μην αναφέρουμε και την Νάσκα, έτσι, που υπάρχουν ολόκληρες, ας το πούμε, παραστάσεις, και μάλιστα μία συγκεκριμένη, ο αστροναύτης όπως τον ονομάζουν, της Νάσκα, είναι σε μία ολόκληρη πλαγιά, βουνού πλαγιά, εντάξει, σε μία βουνοπλαγιά είναι χαραγμένη. Λοιπόν, αυτά δεν είναι μία τωρινή κατάσταση και δεν είναι τυχαίο το ότι οι αρχαίοι τους ονόμαζαν και οι διάφορες φυλές τους ονόμαζαν θεούς, γιατί είναι πραγματικά οι δημιουργοί του ανθρώπου και επειδή ακριβώς δεν βρίσκονται στο ορατό, δεν είναι όντα του ορατού σύμπαντος, αλλά είναι εξωδιαστατικά και έχουν πρόσβαση και στις υπόλοιπες διαστάσεις, όπως σας είχα πει σε μια προηγούμενη συνάντηση, δομήσανε τα ενεργειακά σώματα του ανθρώπου, φτάνοντας πλέον να περάσουν και στο υλικό πεδίο και να πλάσουν και να διαμορφώσουν και το φυσικό υλικό σώμα. Δηλαδή αυτές οι οντότητες έρχονται από άλλες διαστάσεις και είναι η δημιουργή του ανθρώπου. Βέβαια υπάρχει μια πάρα πολύ μεγάλη γάμα αυτών των οντοτήτων, από τους καλύτερους έως τους χειρότερους. Όμως η δική μου άποψη είναι ότι και οι καλοί και οι κακοί, δηλαδή και οι σκοτεινές και οι φωτεινές δυνάμεις, λειτουργούν περισσότερο για τα δικά τους τα συμφέροντα. Απλώς έχουν διαφορετικούς τρόπους που μας προσεγγίζουν εμάς τους ανθρώπους. Στην ουσία, το δικό τους συμφέρον και τις δικές τους σκοπιμότητες εξυπηρετούν και όχι των ανθρώπων. Εμείς οι άνθρωποι, όπως το έχω πει και σε άλλη συζήτηση, είμαστε στην πραγματικότητα η φυτεία τους. Τροφοδοτούνται αυτές οι οντότητες από εμάς, και οι καλές και οι κακές. Μάλιστα. Πολύ ενδιαφέροντα τα όσα μας λέτε. Τώρα, θέλω να ρωτήσω το εξής, γιατί ανοίξετε ένα πολύ μεγάλο θέμα, το οποίο προσπαθώ να ψάξω και εγώ και μέσα από τις εκπομπές του Κώδικα Μυστηρίων, για το πώς προσεγγίζουμε τελικά τον εξωγήινο, όπως λέμε. Και από ό,τι μας λέτε και εσείς και άλλοι εκλεκτοί ομιλητές που κατά καιρούς είχαμε εδώ στην εκπομπή, θυμάμαι τον κύριο Σαραγά, για παράδειγμα, τον γνωστό επιστήμονα, ο οποίος είχε βάλει μια τέτοια διάσταση στην έρευνα. Δηλαδή, ακόμα και το θέμα των αγγέλων, το λέω τώρα εγώ πολύ τραβηγμένο, έτσι το παίρνω τώρα. Δεν είναι τραβηγμένο. Έχω κάνει έτσι μία μικρή μισό λεπτό να ολοκληρώσω λίγο το ερώτημα. Το θέμα των αγγέλων, δηλαδή, όπως βιβλικά ή χριστιανικά το ξέρουμε, ας πούμε, δεν θα μπορούσε να ενταχθεί σε αυτό που λέμε εξωγήινος, δηλαδή ότι είναι έξω από... Σίγουρα. Ναι. Για μένα ναι. Δηλαδή, εάν κοιτάξετε τις παραστάσεις των Ανουνάκη, θα δείτε ότι οι περισσότερες παραστάσεις τους εμφανίζουν με φτερά. Υπάρχουν μάλιστα και σε κάποιες άλλες οντότητες, τις οποίες, επειδή αυτή τη στιγμή δεν είχα φτάσει το θέμα ότι θα αγγίξω και αυτό το σημείο, δεν θυμάμαι ακριβώς το όνομα της θεότητας, η οποία, εάν τη δείτε, θα διαπιστώσετε, τώρα δεν μπορώ να σας την ανεβάσω να το δείτε την εικόνα, Τέλος πάντων. παραλληλίζεται ή
μορφή αυτής της θεότητας των Ανουνάκη με τα δικά μας χερουβίμ. Λοιπόν, αν δούμε πότε άρχισαν να πρωτοεμφανίζονται στην Παλαιά Διαθήκη, διότι οι άγγελοι κάνουν την εμφάνισή τους όχι από τα πρώτα τόσο κεφάλαια της Γένεσης, αλλά όταν πλέον οι Ιουδαίοι, οι Εβραίοι βρίσκονται κάτω από την επιρροή των Βαβυλωνίων, που σίγουρα επηρεάζονται και από την δική τους τη θρησκεία, και εκεί είναι πράγματι εμφανείς αυτές οι υπάρξεις, δηλαδή με τα φτερά, οι Ανουνάκοι και αυτοί οι θεοί είναι πολύ, ας το πούμε, συνηθισμένοι. Οπότε θεωρώ ότι, και μάλιστα πολλοί αναλυτές, εάν κάποιος αναλύσει σε βάθος αυτό που λέω, θα βρει πάρα πολλά στοιχεία ότι είναι επηρεασμένη η θρησκεία και η Παλαιά Διαθήκη κυρίως από αυτές τις βαβυλωνιακές υπάρξεις, οντότητες, τις θεότητες. Γιατί όλους τους Ανουνάκη, αν τους δείτε, είναι με φτερά. Και με φτερά ξαφνικά κάναμε και η θρησκεία τους δικούς μας αγγέλους. Δεν είναι τυχαίο. Δεν είναι τυχαίο. Θεωρώ ότι, και μάλιστα έχω ανεβάσει και ένα άρθρο στη σελίδα γι' αυτό, ότι αυτούς τους οποίους εμείς ονομάζουμε δαίμονες, και η θρησκεία τους ονομάζει δαίμονες, εάν δείτε, έχουν πάρα πολλές ομοιότητες στη συμπεριφορά με τους κακούς εξωγήινους. Μάλιστα. Τώρα... Είναι για μένα το ίδιο. Καλοί και κακοί είναι οι θεοί, οι άγγελοι και οι δαίμονες. Ξέρετε, προηγουμένως μας αναφέρατε κάποιες προσωπικότητες σημαντικές, όπως ο Ιάπωνας αστροφυσικός, αν δεν κάνω λάθος. Και θέλω να σας ρωτήσω το εξής. Όταν βάζετε αυτές τις παραμέτρους της έρευνας σε συζητήσεις ενδεχομένως με σύγχρονους φυσικούς, θα σας έχει τύχει, φαντάζομαι, ή αστροφυσικούς ή αστρονόμους. Ναι. Πώς προσεγγίζουν αυτά τα θέματα, κυρία Αναγνώστου? Γιατί... Κάθε ένας, δηλαδή ο Μίκιο Κάκου λέει για τους 3 διαφορετικούς πολιτισμούς, ότι υπάρχουν επίπεδα πολιτισμών, τους οποίους ο ένας πολιτισμός δεν μπορεί να προσεγγίσει τον άλλον, γιατί βρίσκονται σε τελείως διαφορετικά επίπεδα. Πάλι ο Νασίμ Χαραμέν, που ταιριάζω λίγο περισσότερο με τη δική του προσέγγιση, μιλάει για τις οντότητες, για τις εξωγήινους, οι οποίοι περνάνε μέσω της πύλης του ήλιου και γενικά των άστρων, των ήλιων. Οπότε, ναι, θεωρώ ότι έχουν δημιουργήσει αυτές οι οντότητες. Αν δούμε, εγώ η άποψή μου είναι ότι έχουν δημιουργήσει βάσεις στην ύλη. Διότι ακούμε για βάσεις στη σελήνη, για άλλους αστέρες, όχι πλέον αστέρες, αλλά για πλανήτες. Λοιπόν, αυτές θεωρώ ότι είναι βάσεις αυτών των δυνάμεων, των οντοτήτων, και όχι οι πλανήτες στους οποίους κατοικούν αυτοί. Εντάξει, υπάρχουν. Καθένας προσεγγίζει μέσα από τη δική του έρευνα και με τα δικά του στοιχεία. Γι' αυτό, όπως σας λέω και εγώ, είναι η δική μου έρευνα με έχει οδηγήσει σε αυτό το αποτέλεσμα. Ναι. Τώρα θέλω να σας ρωτήσω το εξής. Ένα επίσης σημαντικό ερώτημα, εκτός από το πρωταρχικό, για το αν είμαστε μόνοι στο σύμπαν και υπάρχουν και άλλα όντα με νοημοσύνη. Πολύ απλοϊκά θέτουν το ερώτημα αν όλα αυτά υπάρχουν και ίσως να έκαναν μια μαζική εμφάνιση στην αρχαιότητα, όπως διατείνονται πολλοί σύγχρονοι ερευνητές, καθηγητές επίσης. Πού είναι όλοι αυτοί να εμφανιστούν μαζικά και σήμερα για να πιστέψει και ακόμα και ο πιο δύσπιστος μαζικά να εμφανιστούν? Βασικά... Εκτός αν πούμε ότι. Και πού το ξέρεις εσύ, αν εμφανίζονται σε κάποιους ή κάπου συγκεκριμένα και δεν τους βλέπουν οι πολλοί ή δεν τους παίρνουν χαμπάρι, γιατί όπως είπατε είναι οντότητες που έρχονται με άλλα δεδομένα. Δεν έρχονται μέσα σε ένα σκάφος με μπουζί, μηχανή και κινητήρα. Μπορεί να είναι και αόρατοι. Ναι. Να παρευρίσκονται αόρατοι. Δεν σημαίνει ότι πρέπει πάντα να τους βλέπουμε. Και επίσης τα πρώτα χρόνια, επειδή συνέβαλαν και διαμόρφωσαν τον άνθρωπο, και είχαν ρόλο, ας το πούμε, είχαν πολλή δουλειά να κάνουν δημιουργώντας τον άνθρωπο, ενδεχομένως οι επισκέψεις τους να ήταν πιο τακτικές.
Τώρα δεν χρειάζεται να έρθουν σε επαφή με τα πλήθη και έρχονται σε επαφή με την ηγεσία, ας το πούμε, των κρατών και των δυνάμεων των γήινων και των Αμερικής, Ρωσίας και άλλων, ας το πούμε, τέτοιων κρατών, ώστε να δώσουν αυτό που σε αυτή τη συγκεκριμένη στιγμή αυτοί επιθυμούν. Ανάλογα με την σκοπιμότητα της κάθε χρονικής στιγμής. Δηλαδή, παλαιότερα η σκοπιμότητά τους και ο ρόλος τον οποίο ήταν να είναι πιο συχνή η παρουσία τους και να διαμορφώνουν και να επεμβαίνουν στο πλάσιμο των ανθρώπων. Ναι. Σήμερα έχουν άλλο ρόλο, άλλη σκοπιμότητα, άλλα που θέλουν να πετύχουν και ενδεχομένως δεν τους ενδιαφέρει τόσο να έρθουν με τις μάζες σε επαφή. Και έρχονται με πιο ελίτ, ας το πούμε. Πιστεύετε ότι κάποια στιγμή στο μέλλον υπάρχει περίπτωση πραγματικά να γίνει κάτι τέτοιο όμως, εφόσον κάποιος μπει σε όλη αυτή τη λογική, αν και υπάρχουν πολλές ενδείξεις ότι δεν είμαστε μόνοι στο σύμπαν, να υποθέσουμε λοιπόν ότι μπορεί στο μέλλον όντως να δούμε κάτι τέτοιο και μαζικά, δηλαδή όπως λένε κάποιες αρχαίες προφητείες ή αρχαίες γραφές ή θα γίνει μόνο σε περίπτωση που θα υπάρξει μια μεγάλη καταστροφή. Δηλαδή, εάν συμβεί, αν και το κρατάνε με νύχια και με δόντια, όλες οι παρατάξεις, να διατηρήσουν, δεν συμφωνώ με την άποψη που λένε κάποιοι συνωμοσιολόγοι ότι θέλουν να μας καταστρέψουν σώνει και καλά. Στην πραγματικότητα φυλάνε ως κόρηνο φθαλμού τη φυτεία τους. Εντάξει, ο Τσοπάνης δεν θέλει να χαλάσει το μαντρί του με τα αρνάκια του. Αν όμως προκύψει μια καταστροφή η οποία έχει ξεφύγει από το δικό τους έλεγχο, τότε στην πραγματικότητα θα εμφανιστούν και οι δύο δυνάμεις, και οι θετικές και οι αρνητικές, για να μαζέψουν ό,τι μπορούν, γιατί συμβαίνουν άλλα. Ναι, μιλήσατε για τη σελήνη προηγουμένως. Πιστεύετε ότι μπορεί να υπάρχουν ενδείξεις για την παρουσία αυτών των εξωγήινων στον πλανήτη Άρη, ενδεχομένως εκτός σελήνης? Ναι, και στον Άρη υπάρχουν και γι' αυτό είπαμε και η μυθοδία δεν ακούστηκε τυχαία εκεί. Άλλου είδους οντότητας έχουν την έδρα τους, τις βάσεις τους εκεί. Άλλου είδους οντότητες έχουν τη βάση τους στη σελήνη και ενδεχομένως γι' αυτό και εγκαταλείφθηκε, διότι τα πράγματα τα βρήκανε λίγο σκούρα. Αλλά είναι λίγο χειρότερη αυτή τη σελήνης από αυτούς του Άρη. Αλλά και αυτοί του Άρη, οι δυνάμεις του Άρη, θέλανε και εκείνοι να τους αποδώσουμε την τιμή που τους άξιζε. Τώρα... Τότε γι' αυτό και η μυθοδία και έγινε όλο αυτό και. Πιστεύετε ότι μπορεί να υπάρχει το ενδεχόμενο αυτές οι δυνάμεις, οι εξωγήινες, όπως λέγονται, να έχουν δώσει τεχνολογία στον άνθρωπο? Και λέω το εξής παράδειγμα. Υπάρχουν πολλοί που από το 1947 και μετέπειτα, τότε με το περιστατικό το περίφημο του Roswell, λένε ότι το τρανζίστρο, για παράδειγμα, προήλθε από αυτή την έκρηξη που δόθηκε τεχνολογία στους ανθρώπους. Ή και ευρύτερα, πολλοί βάζουν και την παράμετρο να δόθηκε τεχνολογία στην αρχαιότητα. Συμφωνείτε με αυτό? Πιστεύω ότι τώρα δίνεται με πολύ μεγάλη σκοπιμότητα. Προσπαθούν να δημιουργήσουν μια εξέλιξη του ανθρώπινου είδους, πιο τεχνητό είδος. Είναι πολύ, οι σκοπιμότητες τους δεν μας ευνοούν εμάς, άσχετα εμείς. Εάν πραγματικά ξέραμε το δόλωμα που προσφέρθηκε με την τεχνολογία, δεν θα την πιάναμε στα χέρια μας. Ναι. Ναι, δικοί τους είναι όλοι δικοί τους. Και δόθηκε και έγινε ανταλλαγή. Δηλαδή, εγώ σου δίνω αυτό, εσύ θα μου επιτρέψεις να κάνω τις απαγωγές, γιατί θέλω να πετύχω κάποια πράγματα διότι θέλω να κάνω τη μετάλλαξη του γένους και για σκοπούς όχι τόσο ευνοϊκούς για εμάς τους ανθρώπους. Μάλιστα. Κυρία Αναγνώστου, τι λέτε για αυτό που ισχυρίζονται επίσης αρκετοί? Γιατί είπατε πριν ότι δεν πιστεύετε με βάση την προσωπική σας έρευνα ότι δεν θέλουν να πειράξουν το μαντρί τους, ας πούμε, να μας καταστρέψουν. Υπάρχουν κάποιοι που λένε ότι ίσως όμως
να έχουμε δύο αντιμαχόμενα στρατόπεδα, εκείνους που ιτήθηκαν και λένε πολλοί ότι κλείστηκαν στο εσωτερικό της γης, την αποκαλούμενη και κύλη γη, και είναι αυτοί οι οποίοι μπορεί να θέλουν το κακό του πλανήτη, και υπάρχουν και άλλοι που είναι έξω και ίσως κάποια στιγμή να ξαναέρθουν. Λέω τώρα όλες τις υπαρκτές θεωρίες συνωμοσίας. Αυτά λένε. Στην πραγματικότητα και οι μεν και οι δε το συμφέρον το δικό τους κοιτάνε. Και αν διαβάσουμε, γιατί βασικά στην πραγματικότητα είναι η τιτανομαχία η οποία έχει κάποια στιγμή ακριβώς, και αν δείτε είναι ισόρροπες δυνάμεις. Λέει ο Ησίωδος, χρόνια 10 πάλευαν και δεν μπορούσε να έρθει μία νίκη στη μία ή στην άλλη παράταξη. Μέχρι που τελικά υπερίσχυσαν αυτούς που εμείς θεωρούμε θετικούς. Βασικά το δικό τους συμφέρον κοιτάνε, θέλουν να πάρουν εξουσία οι μεν έναντι των δε, δεν θέλουν να καταστρέψουν τον πλανήτη, πιστεύω, διότι τρέφονται από αυτόν τον πλανήτη. Απλώς θέλουν να πάρουν την ηγεσία κάποια από τις δύο δυνάμεις και αυτή είναι η μόνιμη κόντρα τους. Απλώς εμφανίζονται σε εμάς ως οι καλοί και οι κακοί, γιατί έχουν διαφορετικές προσεγγίσεις στον άνθρωπο. Μάλιστα. Δηλαδή μας προσεγγίζουν διαφορετικά. Στην πραγματικότητα εμείς αν το πάρουμε ατομικά σαν κοινωνία ανθρώπων, σαν γένος, δεν έχουμε να ωφεληθούμε ούτε από τους μεν ούτε από τους δε, και καλό είναι να μην ξεγελιόμαστε από τους καλούς, γιατί από τους κακούς σίγουρα δεν πρόκειται να ξεγελαστούμε, αλλά από τους καλούς είναι πολύ επικίνδυνο να ξεγελαστούμε και από αυτούς. Μάλιστα. Πιστεύετε λοιπόν ότι κάποιοι στην απότατη αρχαιότητα έσπηραν, φύτεψαν τη ζωή στη γη, και όλο αυτό μπορεί να κουμπώνει και με τη θεωρία της πανσπερμίας, με την οποία έχω συζητήσει επίσης και με αστροφυσικούς. Αυτό δηλαδή που λένε αρκετοί, ότι έφτασαν στη γη μας ουράνια σώματα που μετέφεραν τη ζωή, αλλά στοχευμένα από εγκεφάλους και όχι τυχαία. Πιστεύετε ότι κάπως έτσι μπορεί να έσπηραν τη ζωή αυτή που λέτε κι εσείς? Βεβαίως την έσπηραν, και σίγουρα όταν δημιουργούμε κάτι, εντάξει, όταν ένας άνθρωπος φτιάχνει ένα ρομπότ, δεν το κατασκευάζει για όφελος του ρομπότ, έτσι δεν είναι? Το κατασκευάζει για όφελος δικό του. Άρα και αυτές οι οντότητες, όταν δημιούργησαν τον άνθρωπο, δεν δημιούργησαν τον άνθρωπο για να είναι ένας άνθρωπος χαρούμενος, τον δημιούργησαν γιατί κάτι περίμεναν από αυτόν. Αυτό πρέπει να το καταλάβουμε. Αυτοί λοιπόν οι θεοί, οι καλοί, υποτίθεται, οι οποίοι μας έπλασαν, δεν μας έπλασαν για δικό μας όφελος, αλλά αποκλειστικά για δικό τους. Μάλιστα. Κύριε Αναγνώστου, δεν έχω κάποιο άλλο ερώτημα. Τα βασικά νομίζω τα απαντήσαμε, τουλάχιστον το τι πιστεύετε εσείς και το τι εκμεύεται από την προσωπική σας έρευνα. Δεν ξέρω, θέλετε να επισημάνετε κάτι άλλο ή να κάνουμε ένα σχόλιο απολογισμού? Ένα σχόλιο απολογισμού ότι στην πραγματικότητα αυτή η δημιουργία του ανθρώπου, όπως τι έγινε με τον άνθρωπο, δεν δημιούργησαν μόνο όπως σας έχω πει, τα ενεργειακά του σώματα, γιατί όπως θεωρώ σχεδόν σίγουρο ότι είναι όντα άλλων διαστάσεων και είχαν πρόσβαση εκεί. Στην πραγματικότητα τι κάνανε? Χρησιμοποίησαν το αδιέρετο πνεύμα και το φυλάκισαν μέσα στα θνητά σώματα. Γιατί μόνο με αυτόν τον τρόπο μπορούσαν αυτά τα θνητά σώματα να τους παράξουν την ενέργεια την οποία αυτές οι δυνάμεις είχαν ανάγκη. Άρα το ζητούμενο είναι ο άνθρωπος να έρθει σε επαφή με το πνεύμα του, όχι την ενέργειά του, γιατί συγχύζουν οι άνθρωποι την ενέργεια με το πνεύμα, και να βρει τον τρόπο να απελευθερωθεί. Αυτό θεωρώ. Και από τους καλούς και από τους κακούς. Διότι και οι δύο το ίδιο είναι. Μάλιστα. Για μένα. Κυρία Αναγνώστου, θέλω να σας ευχαριστήσω θερμά για ακόμη μια φορά. Επαναλαμβάνω, μας κάνατε καλό ποδαρικό, δεύτερη εκπομπή της φετινής τηλεοπτικής σεζόν. Εύχομαι καλή συνέχεια στην έρευνά σας και βεβαίως όταν υπάρχει δυνατότητα να πραγματοποιήσουμε εκπομπή ξανά, γιατί ξέρω ότι έχετε μια ευρεία γκάμα θεμάτων που μπορούμε να αναλύσουμε πολλά. Να είστε καλά, σας ευχαριστώ. Να είστε καλά κι εσείς και σας ευχαριστώ πολύ. Καλό ξημέρωμα.